Τι θα γινόταν αν σου έλεγα ότι πριν μια γυναίκα σε απατήσει, πολύ πριν την προδοσία αφήνει μικρά σημάδια σαν ψίχουλα στο δάσος. Το πρόβλημα είναι ότι οι περισσότεροι άντρες είναι είτε πολύ τυφλοί, είτε πολύ ερωτευμένοι, είτε πολύ ελπιδοφόροι για να τα δούνε. Αλλά τι θα γινόταν αν μπορούσες να εντοπίσεις τα σημάδια πριν σου ραγίσει η καρδιά καλωσόρισες σε μια άβολη αλήθεια υποστηριγμένη από τη γυναικεία ψυχολογία και προστατευμένη από τη στοική σοφία. Μείνε σε εγρήγορση, γιατί αυτό που πρόκειται να ανακαλύψεις ίσως σε σώσει από συναισθημαϊκή καταστροφή, και αν σκέφτεσαι η δική μου δεν θα το έκανε ποτέ αυτό, ίσως ήρθε η ώρα να φορέσεις τη ζώνη ασφαλείας. Μπορεί να είναι η πρωταγωνίστρια αυτού του σεναρίου. Πρώτη συναισθηματική απόσταση. Η συναισθηματική απόσταση δεν εμφανίζεται ξαφνικά, είναι μια σταδιακή διαδικασία. Στην αρχή, τα θερμά της μηνύματα γίνονται ψυχρά. Οι μεγάλες συζητήσεις μετατρέπονται σε μονολεκτικές απαντήσεις. Σταματά να σε ρωτά πώς είσαι, να σε πενεί να γελά με τα αστεία σου, τα μάτια της δεν λάμπουν όταν μπαίνει στο δωμάτιο. Αποφεύγει τη βλεμματική επαφή. Είναι παρούσα, αλλά απούσα σαν φάντασμα στη δική της σχέση. Οι γυναίκες καθοδηγούνται από τα συναισθήματα. Αν σε απατά, το πιο πιθανό είναι πως η καρδιά της έχει ήδη φύγει πριν φύγει το σώμα της, δημιουργεί απόσταση για να δικαιολογήσει τις πράξεις της. Δεν πρόκειται για κόπωση ούτε για ανάδρομο ερμή, είναι συναισθηματική απόσπαση με δόση ενοχής. Από ψυχολογική σκοπιά, όταν κάποιος αποσύρεται συναισθηματικά είναι επειδή έχει αρχίσει να επενδύει αλλού πνευματικά ή συναισθηματικά. Και όταν κάποιος άλλος καλύπτει τις συναισθηματικές της ανάγκες, εσύ πάβεις να είσαι σύνδεσμος, γίνεσαι βάρος. Δεύτερο, το πρόγραμμά της γίνεται ένιγμα. Ξαφνικά είναι πολύ άσχολη. Συναντήσεις αργά, έξοδοι με φίλες που πριν δεν υπήρχαν, δουλειές που κρατάνε ώρες χωρίς εξήγηση. Τη ρωτάς πώς πέρασε τη μέρα της και απαντά, όλα καλά, τίποτα το ιδιαίτερο. Το μοτίβο αλλάζει, αλλά η ιστορία παραμένει θολή. Η συμπεριφορική ψυχολογία μας λέει ότι όσοι απατούν ψάχνουν ευκαιρίες ενώ καλύπτουν τα ίχνη τους. Συχνά δεν λένε ξεκάθαρα ψέματα. Απλώς παραποιούν το χρόνο και τις λεπτομέρειες για να σταματήσεις να ρωτάς. Ίσως ακούσεις. Έχασα την αίσθηση του χρόνου. Μου τελείωσε η μπαταρία, ήθελα λίγο χώρο. Ο στοικός άντρας παρατηρεί χωρίς να προσκολάται. Δεν χρειάζεται να κατηγορήσεις, μόνο να δεις. Όπως είπε ο Επίκτος, οι εντυπώσεις δεν είναι γεγονότα, αλλά συχνά προειδοποιούν για την αλήθεια. Πήγε Target για 3 ώρες και γύρισε χωρίς καμία σακούλα. Ίσως πολέμησε ολόκληρη τη Ρωμαϊκή Λεγεώνα για να βρει σαμπουάν. Οι άπιστες δημιουργούν πάντα μια λογική ιστορία με δόση καθημερινότητας, ώστε να περάσει από το φίλτρο της καχυποψίας σου. Τρίτη ξαφνική, ιδιωτικότητα. Μυστικά με το κινητό πριν. Το κινητό της ήταν απλώς ένα κινητό. Τώρα είναι σαν το Ford Knux. Πριν το άφηνε στον καναπέ, τώρα είναι κολλημένο στο χέρι της αναποδουρισμένο, με σίγαση και κλειδωμένο. Χαμογελάς σε μηνύματα που δεν βλέπεις. Αν πλησιάσεις, αντιδράς σαν να προσπαθείς να αφοπλίσεις βόμβα. Στη γυναικεία ψυχολογία το μυστικό συνήθως δείχνει συναισθηματική μετατόπιση. Ίσως δεν σε έχει απατήσει ακόμα σωματικά, αλλά έχει αρχίσει να επενδύει συναισθηματικά σε κάποιον άλλον και αισθάνεται την ανάγκη να προστατέψει αυτή τη σύνδεση. Η συναισθηματική απιστία είναι σαν εθισμός. Ξεκινά με αθώα μηνύματα και καταλήγει σε ψηφιακή οικειότητα πιο επικίνδυνη και από το φυσικό πάθος. Τη ζητάς να δεις το κινητό και μεταμορφώνεται σε USB key. Όχι γιατί έχεις άδικο, αλλά γιατί έχει κάτι να κρύψει. Τέταρτη gaslighting εν ψυχολογική αναστροφή. Το gaslighting είναι το αγαπημένο όπλο του της άπιστου εις. Σε κάνει να αμφισβητείς τον εαυτό σου. Ξεκινά καυγάδες χωρίς λόγο. Σε κατηγορεί ότι είσαι ανασφαλής ή ελεγκτικός, ενώ η ίδια σου δίνει όλους τους λόγους να αισθάνεσαι έτσι. Αλλάζει το αφήγημα τόσες φορές, που στο τέλος δεν ξέρεις ποιος φταίει. Ξαφνικά εσύ είσαι αυτός που ζητά συγγνώμη. Αυτό είναι ψυχολογικός πόλεμος. Προβολή. Μεταφέρει τη δική της ενοχή σε εσένα για να μην χρειαστεί να την αντιμετωπίσει. Αυτό το στάδιο είναι επικίνδυνο όχι μόνο για την καρδιά σου, αλλά και για το μυαλό σου. Το παρατεταμένο gaslighting σε κάνει να μην εμπιστεύεσαι ούτε τα ένστικτά σου. Και τότε η προδοσία σε καταστρέφει 2 φορές. Πρώτα με τις πράξεις της και μετά με τη δική σου άρνηση. Πέμπτη ξαφνική καλοσύνη εν υπερβολική στοργή. Η πιο παραπλανητική ένδειξη γίνεται υπερβολικά καλή.
Περισσότερα φιλιά, περισσότερες αγκαλιές, δώρα, ρομαντικά ραντεβού, γλυκά μηνύματα, αλλά κάτι δεν πάει καλά, το νιώθεις. Αυτή η συμπεριφορά είναι αποτέλεσμα ενοχής. Η ψυχολογία λέει ότι η υπεραποζημίωση είναι κοινός μηχανισμός για να διατηρηθεί η αυτοεικόνα. Λέει στον εαυτό της αν είμαι τόσο στοργική δεν είμαι κακή. Δεν σε γεμίζει αγάπη. Καλύπτει την προδοσία με προσοχή. Μη σε παρασύρουν τα γλυκά ψέματα ντυμένα με αγάπη. Όπως είπε ο Μάρκος Αβρίλιος, όσο πιο κοντά είσαι στην αλήθεια, τόσο πιο καθαρά πρέπει να βλέπεις μέσα από την ομίχλη της ευχαρίστησης. 6. Σε χωρίζει πρώτη ή σε σπρώχνει να το κάνεις εσύ. Η τελευταία μάσκα πέφτει, σε χωρίζει, πριν τη χωρίσεις με δράματα, κατηγορίες ή ακόμα και με τελεσίγραφα. Ίσως πρέπει να πάρουμε λίγο χρόνο. Προβάλλει πάνω σου τη δική της επιθυμία να φύγει ώστε να μην νιώσει η κακιά